Το μπισκοτάκι αυτό λέγεται Tim Tam και αν δεν το έχετε δοκιμάσει, σίγουρα χάνετε. Προέρχεται από την Αυστραλία και έχει έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο για να το φάει κανείς. Δαγκώνουμε τις δύο ακρούλες του. Έχουμε φτιάξει ένα καυτό τσάι, κατά προτίμηση Australian Afternoon. Το παίρνουμε, το χρησιμοποιούμε σαν καλαμάκι. Καθώς ρουφάς, το καυτό τσάι λιώνει το εσωτερικό σοκολατένιο και γίνεται τέλειο. Και μετά απλά το τρως, γιατί σε διαφορετική περίπτωση θα διαλυθεί στο χέρι σου. Πάμε άλλο ένα. Είναι τέλειο. Thank you, Irina.